κούφια και εκεί, κοιτάει. Δόξα τω Θεώ, το σήμερον παρενέρωσε. Χάιτε φίβο, χάιτε, θα πέρασε και πάω βόλτα, να σέχεις και να κατουρείς. Έλα, πάμε. Έλα, θα πάμε βόλτα. Από εκεί με ρέμαν, αν πας, θα τρώνεις τη αβράντα σκυλία. Έναν τζίρτανισε, θα φτάνει σε έναν βούκα. Χάιτε, απαδάμε ρε. Πάμε, θα δίγωσε και τρως. Έλα, θα δίγωσε και τρως. Μόσε, τα φαΐες πατελές, πρέπει να πάω πέρα. Και τώρα αν τον αδίγωσε. Δίγωσε ο λίγος Σαλαμόπουλ, αμόν το είπε ο Βουτσάς. Κάτι είναι Σαλαμάκι. Εγώ πως θα λέγω Φίβο Σαλαμάκι. Μόσε σαλάμπα και έχουμε. Στο ψυγείο είναι πεντικός και αλευρούτη. Πρέπει να πάω στο μάρκετ, πέρω σε φαΐα και τρως. Έλα, φύγω. Πίσω να λίγο υπομονή. Τον κόσμο που και ξέρνα ευχάριστα την ψήνα, ας πάειρους και φουρκέται κι ας εμπεσώ τα φθηνά. Ας πάειρους και φουρκέται κι ας εμπεσώ τα φθηνά. Παράδες μηνάσες μαζί στη δένκη πέρτς, θα μου χάτετε τη χαρά εκείνα να ραεύς. Θα μου χάτετε τη χαρά εκείνα να ραεύς. Καλημέρα Δεσπόκα. Καλημέρα. Εσύ πριν να σέρνε τα σκυλία ξέρεις το μιλτά. Τι είπα να φτάγω ένα βόλτα, έσπασε νυψή. Ας πάω ψουνίζω απές και έχουν ύστερα αυτά ως παρέ. Καλό. Καλημέρα τα σουλίτσα. Καλώς τη θεία την Κερεκή. Τέτας. Όχι. Τα σούλας κάθουμε λίγο. 3 φορά σε κάτω στις Τράτανους να έρθει. Ο Φίβον το έφταει. Ο Φίβον δεν έφταει. Ο Φίβον δεν ζωρείς. Τρώει, πίνει, σες και κοιμάται. Και από εκεί ο νους δεν και σ' άλλο. Σε ποιον άλλο?
Μόσε ήβρα την πελιά μου. Θέλω να καβαλκεύω τον ποδάρι. Εγώ διόχατο, σκούμε να πορπατάω το τσακανίεται από πίσω. Τι κάνει, δεν κατάλαβα. Ώστε έτσι ο Φίβος, Αυτό να έτσι με λέψα τον. Εξεντασγούν, έναν τσίρτεν ένα μόνο, εξεντασγούν τσέρτ. Νίκο, θέλω να δεις με έναν τσουβαλόπον κορκολότσια. Τι είναι τα κροκολότσια? Κιλοτροφή εννοείς? Ναι, τα τάμανα σε καλά θα δεις με, γιατί έναν και μαναχώνα χατώνα. Νίκο, πάνε φέρει να τσουβάλι από εκεί πίσω. Κορκολότσια τα λένε. Τι άλλο θα ακούσουμε? Τα κορίτσια σου δεν θα έρθουν ακόμα? Ιόκ, λένε έχουνε δουλειές, να σέδω τα δουλειές του. Καλά το έχω και το Φίβο, πάντα μαναχές θα με αφήνει με. Στην γειτονία είναι μόνο ένας όλα ποθάνει. Ναι, ο φέτος πολλοί επέθαναν στο φουρνάζ. Μονάχον η κλήτη ενέσμανε να ποθά. Εκείνη θα διαβαίνει και το Μητσοτάκι. Πόσο είναι η κλήτη? Ξέρω εγώ, 90, 100, εκείνη κρύφτα χρόνια της. Κοίτα εκεί αμοχατούνα και ο άλχος μετέβνατεν και κουβαλούνατεν φαΐα. Εγώ την πηγαίνω παγωτά. Η Μάρσα Ειρηνούλα ήβραν την πελιά μας. Του γουσεύω με τα εκείνα. Εκείνη όλα τα χουσμέντε αυτά και εκείνη. Του γουσεύω ότι και πιστεύουμε το και κάθεται ο Ποπάς και η Ποπαδία. Εμπροστά έλεγε ότι κάθεται ο Αλβανόνα. Τώρα χτάσαμε τον Ποπάν και την Ποπαδία. Αχ, δόχαλια γίνεται ο άνθρωπον όντας γερά. Καλά έλεγε η μάνα μου, ο γέρον είναι γέλος. 8,70 θεία Κυριακή. 8,70, άρα ψεκείς είχαν 7,5. Όλα ακριβένε θεία Κυριακή. Να σέδω το χαΐρνα του. Αυτοί θεάμ θα έλαζαν τα πράγματα. Ο Τσίπρας έτωνε θεάμ καλός. Ναι πουτσι, άνθρωπος που τρώει θα είναι και σε 100 καλός γίνεται. Άρα έτσι, όλοι πρέπει να δείχνει απόδειξη. Άρα πέρα έναν υδραυλικό να διορθώνει την πεγάδνε μου, ζήτησε 50 ευρώ. Και όταν είπα τον, εδώ κατά εκεί, όταν είπα τον δώσ' με απόδειξη, λέει, με απόδειξη είναι 70. Να λέγα τον θα το σκατών, άμα τον αυτός, χωρίς να πας συντάραμε και βρήκουμε υδραυλικό. Καλημέρα. Καλημέρα. Κυριακή εσύ παντά είσαι? Έρθα να φέρω κορκολότσια και το Φίβο. Και γιατί και λες με τόσο χρόνο γαρί εντό και σαν τόσο στράτα? Γιατί τόσο λίγον τα κότσια μου κρατούν. Μιλέσατε να κάτσα 3 φορά στους να έρθαν. Ελάτε να σκάθουμε σο λίγο, να λέγω μάτα. Τώρα και έχω πελατεία. Έλα Φίβο, ας κάθουμε. Νίκο, εγώ θα κάτσω λίγο, εσύ μείνε στη θέση μου. Πάλι θα κάτσεις. Όλα εγώ το κάνω σε αυτό το μαγαζί. Κουτσοπόλες. Έναν καλόν το έστω χωρίο νεμούν, ενώ και βρίξε έναν άνθρωπο να καλατσεύσει. Σα πολιτείας ούλμα να σου έπεσα διαμερίσματα. Κοίτη. Οι γέρους στα τηλεοράσεις εμπροστά και οι νέοι με τα κινητά στα χέρια του. Το κακό είναι να το με τα κινητά. Πριν μερικά ημέρες θέλησα να πάω στην αγορά. Εσέβασα αστικό το λεωφορείο. Μου την πίστης. Κανείς και σκόθε να δει με τη θέση να του. Όλοι με τα τάμπλετ και τα κινητά στα χέρια του. Και τα ακουστικά πασοτία. Ο οδηγόν ακούιζε. Δώστε θέσεις στους ηλικιωμένους. Επίναν πως κι άκουγα. Εμείς τόσο έβασεν είχαμε σιτρανούς. Και τ' άλλο, ένας με τον άλλον που είναι μαλάκα. Μου σε ατουνούς όλους τους μαλάκα λέγνα. Και τ' άλλο, αν εφτάσat και λίγο παρατήρηση θα τρως και ξύλο. Τώρα η νεολαία. Μα σέδω οίκο νεολαία. Κοίτη. Άμα έναν απορία έχω, και αν έχω με κρίση, πού ευρύκνε τα παράδες και παίρνει ακριβά κινητά. Άκουσα χθες στην τηλεόραση η Ελλάδα πρώτη.
στις πωλήσεις κινητών τελευταίας τεχνολογίας. Μου σε παλάλα, πού είναι η κρίση? Α, τώρα και εκεί παρεπίκεσα το. Ο κόσμος σε βόεσε, εσύ λες με πού είναι η κρίση. Ναι, είπα το και ξανθαλέγα το. Λένε μας έτσι για να φοβούμε. Αδά κόφουνε μισθούς, συντάξεις, βάλουνε χαράτσα και εσύ λες με πού είναι η κρίση. Κοίτη! Κρούνε απάν την τιμήν, σωρέμα, σοκάζ, σα τρόφιμα και εσύ λες με κι έχουμε κρίση. Όλα τα εφτάνατα, αμαν εγώ ρωτώ. Πού ευρύκνε τα παράδες και πάνε στα καφετέριας, όλοι αγωμάτων τα καφετέριας. Άρωψε και εσύ είπαμε εμείς πας πάνε ένα βόλτα να μον ανθρώπου να τρώγουμε έξω. Πήγαμε στα νέα πλάγια τη Χαλκιδικής. Μου την πίστης. Πιστεύηκα το. Θες συγκύβραμε να κάθουμε. Εκλώσταμε οξοπίσω. 3 ώρες πήγαμε να έρχομαι στη Θεσσαλονίκη. Τα αυτοκίνητα αφού εν κρίση και φτώχεια. Την πεζίνα μου έβρεκνε και βάλεις αυτοκίνητα. Και ρε εκεί, τεμέτκι πρέπει να ζούμε μόνο ανθρώπου. Να χαίρουμε, να λάσκουμε. Να λάσκουμε, κι λέω. Άμα μιλέτε και έχουμε παράδειγμα. Και έχουμε όσα είχαμε εμπροστά. Και ξέρω, αροψέ εντάμωσα την Παρθέναν στον δρόμο και τσίνιζεν η Μάρσα και κανέτε την σύνταξη το πέρ. Κοίτη! Η Παρθένα ξάιμη καλατσέφ. Άμα το φέρετε ο Γιάννης στο ταχυδρόμο της σύνταξης, αμέσως πάει βουκόνια των εγγονών. Και εκείνος ίσα στην καφετέρια. Κάθεται εκεί στο τραπέζα μου μπασιάς, φεύγει το ποδάρι στο ποδάρα παν, θα πας στο τραπέζι φραπέ και το τσιγάρο και θα ρίξει εκείνος εν κι άλλο κανείς. Μόσε, ποιος είσαι? Ντόκι, να μην διά τον λίγο χασλούκ. Άνεργον εν το καημένον. Άνεργος, ναι. Εσέν θα στάτε με και παραλούμε. Πόσα φορά σου είπα το να πάει σαλάντο το τριφύλ το χορτάρ. Και απαντά έπηκε, να πακεί έπηκε να ακόμα θα έρθει. Και ρε εκεί, η ανεργία επίενε χάθεν. Εξές πόσοι ανθρώποι χάσαν τα δουλεία σατούν. Να μην κάθουν σαν πολιτείες και κοπανείς νεάρα. Να έρχουν σαν χωρία και δουλεύουν τα χωράφια τους. Όλα τα χωράφια έτσι κάθουνταν. Εμείς γιατί δουλεύαμε τα χωράφια μου? Εμείς ανθρωπιέμνες. Από 4 χρονών η μάνα με παίρνανε με και παίρνανε στα χωράφια. Και η καημένκα έμεινε και αδύνατεσα, έλεπε με μάνα πως γράσιμα και λέμε αχ κίτσα βρεγές νεάμον καμιτόπο. Κοίτη! Α, τώρα προτιμούν να έρθουν τα παιδεία του άνεργα, παρά να στείλουν τα στα χωράφια. Τότε με φτάνε παράπονα. Εμείς κοιτάζουμε να ελέπω μάτς. Άμα αστερούν οι καλομαθεμένοι, τότε θα φτάνε. Εγώ μία με τα 320 το πέρο σύνταξη και κανίνταν είμαι. Και κανίνταν είσαι. 320 εσύ, 320 άντρας, καλά είναι. Τερέστεν το λέει. Καλά είναι. Αν είσαι πραγματικό ανάγκη, θα έκοφτες την κοσμετέ και τα ίντερνετ και αν το πληρώνσαμε την παλάλα. Ο εγγόνος πως θέστε και χωρίς λάπτον, facebook και instagram. Εκείνος το λιλίνατ κόφτ και το facebook και κόφτ. Εσέν κανήτανε σε τα 320 ευρώ. Κανήτανε και πέρα και το φίβον κορκολότσι. Οψέ είπανε θα ακριβένουν και τα αλκοολούχα. Και ας ακριβένει. Εγώ γιατί και πίνω αλκοολούχα. Εγώ μόνο καβέν πίνω, εκείνο πάω με τη γειτονάδες εκεί καπίνωμα του για να μην δείχνουμε και τα 3 ευρώ στην καφετέρια. Θα ακριβένουν και τα ζαχαρόδι. Ας ακριβένεις γιατί όλοι έχουμε ζάχαρο. Δεν φτάνε τα ζαχαρόδι. Τα φάρμακα. Εκείνα ναι, τα φάρμακα γιατί χρειάζονταν, δεν φτάνε. Α τώρα εμείς οι γεροντάδες θέλουμε τα φάρμακα. Εσύ όλα εύκολα λέψατα. Αν ένα τόσο εύκολο, γιατί ο κόσμος όλων παθάν κατάθλιψη και ακούς δοήνεται. Ναι, εγώ πάω ξαναλέγω με το στην τηλεόραση. Κατάθλιψη. Τώρα έχουμε καινούργων αρρώστια. Έχουμε κρίση και παθάνουμε κατάθλιψη. Κοίτη! Αναθεμά και σε μπα. Άλλο τι δεν ξέρουν άλλες. Μάλλον έκυτη, που γαλέφτασε. Γιατί πολλά κόσμος βασανείται από το ταφορισμένον. Βέβαια, αν είμαι σε όλα μοντιδέσπονγκη θα παθάνουμε κατάθλιψη. Δεν το ρέχει όλον την ημέρα έκυτη. Τα παιδιά καλά είναι, δόξα τω Θεώ. Τα εγγόνια όλοι καλά είναι. Έχει και τη ρινούλα με τεσέν παρέεν, φτάισε.
Δώσ' γουρζουλανέσκε, έχει πει. Εσύ το ζωρές. Εκεί, τσόρα του. Και τσουρώνα του. Α, θα τιμωρένος και ο Θεό. Τόσα χρόνια κουτούρεψαμε, αγόρασαμε λώματα, ασόλια, κουβέρτας, ερχόμαστε μετά το λάτεο και τώρα καν ήταν όταν το έχουμε. Καλά λες Κερεκή, πώς έζησαν στην κατοχήν οι Έλληνες? Δόξα τω Θεώ, εμείς είμαστε πολλά καλίωνα σε εκείνους. Έσφαλετε πόσες οι Έλληνες όλες κόθαν και έφυγαν στη Γερμανία είναι οι καημένοι. Το έσυραν εκές, ό,τι δουλεία νύβρανε πήκανε. Πρόκοψαν, πήκαν παράδες, έρθαν έχτισαν στην Ελλάδα με σπίτια, όλοι είναι μια χαρά. Ναι, αυτό σωστό ναι. Αχά, η ελπίδα, ασημούντζονος, η αδελφή τη Γιανγκούλη. Ναι, ναι, ατά όπως γλέσατα είναι. Αρεχτέφανε κατάθλιψη, άλλα συγκατάθλιψη πατούν και τρώνε και άλλα συγκατάθλιψη και αδυνατούν. Η θεγατέρα, πατεί και τρώει αμονάρκος. Και εκεί πάει πορπατή να χάνει τα κιλά το πέρα. Ανταμόγγει στη στράτα το Θόδωρον Τιμωσή. Εκείνος πορπατή να χάνει τα κιλά μοναχά τα κιλίασα τον ιδίος πα. Καρακάξες. Ένα βόλτα να εφτά στα καφενεία, θα ελεύει τα γούρτς, αχά τα σκεμπέδες. Απ' εκεί μερέα νομοσής τηγανής καρτόφια. Απ' δά μερέα νησοφούλα ξέντα σου τσουκάκια. Απ' εκεί μερέα τσικαλάκι στα πριζόλας. Και οι αγούρ πάνε παίρνε πακέτα όσοι κι θέλουν να κάθονταν και παίρνε και πάνε στο σπίτι του. Μονάχον ο Κώστης ο Μωυσιάδης και ο Σπύρον ο Ταξίδης είναι λαγνοί και οφειδωτοί. Λες ατύμπο να έχουνε κατάθλιψη και εκεί τρώνε. Να είσαι καλά Κερεκή, επίκες μας και γέλασαμε. Άρα έτσι, να έχετε την πίστη. Φουρτούνα είναι και φετερά. Πόσες γίνανε τα μετέρη παλί, με το λίγα τρουσιόπα, ελέας, έναν βουκαλό μπορακόπον και έναν ντομάταν, επίνανε και κέφα και γλένταναν και καλά. Ναι, ναι, ναι. Κρέας ξέρετε ποτέ έτρωγανε. Όταν εγένανε το χτίνο και πίνανε ένα αρνικό μουσκάρ, έσπαζανε και έτρωγανε. Χριστούγεννα τον η Πάσχα. Κάποτε ίσως και την Παναγία έτρωγαμε λίγο κρέας. Πού δεν βρήκαμε το κρέας τότε. Τώρα κάθαν ημέρων σουβλάκια και πριζόλας. Και επεΐσυψαν και τα αρρώστιας. Τι φάκι να τρώμε. Τεμέ κόλλε πρέπει να κόφτομαι. Γιο, τσι λέγω, άμα να φτάνε τα απαραίτητα. Για να δείχομαι σάλτο ότι κάτι είμαι, όλοι θέλουμε να φτάνουμε χωρίς παράδειση. Θα παίρνουμε δάνειο, θα παίρνουμε σπίτι, θα παίρνουμε δάνειο να παίρνουμε αυτοκίνητο, θα παίρνουμε δάνειο να φτάμε έπιπλα. Άμα και έχεις παράδειες, κάθηκα σοβάς. Όσο ναι το γεργάνεις θα πλώσεις και το ποδάρεις. Ναι, ναι, καλά λες δέσπο. Χάιτε, πολλά είπαμε. Ασκούμε, σας πάμε, έχουμε και δουλειές. Και εκεί θα καρούμε και τα τουρκικά. Έναν ημέρα ξανά ανταμούμες και λέγωματα. Θέλετε έναν ημέρα να πάμε στη Σοπούλα να τρώμε στο τζουκάκια. Γιατί να μην θέλω, να παίρνω και το φίβον ένα σουβλάκι. Τη σύνταξη να μου κόφτετε, να μου την έρεξη να μου και μπορείτε να κόφτετε. Εκεί τι. Να γαμώ και σε μπα. Έχει τι, πέρασα και στα μισχάκια, Χάιντε, φεύγω να αμάν, έχει τι, αλλά τι δεν κοιτάξανε. Παράδες που και ξέρνα τρώει κι ο νουσάτες απλούτη, τα θαυνατώνε μετά θα λέγνα τον τσιφούτη. Τα θαυνατώνε μετά θα λέγνα τον τσιφούτη. Παράδες μη μαζεύς, μαζί στη δεν κύπερς. Τα μου χαπέτε τη χαρά, εκείνα να ραεύς. Τα μου χαπέτε τη χαρά, εκείνα να ραεύς.
Μου την πίστης, η ώρα ακόμα ανέξ και εγώ εγνεύσα. Το κακό είναι για το. Από βραδείς νηστάζω, κοιμούμαι γλίγορα το πρωί, άμα έχω τλάξει άλλο ύπνο και έχω. Τώρα το βρήκα, πρέπει να σκούμε. Απέρωσε και πάω φύγω να κατουρίσω, να σέεις. Ας ανοίγουμε την τηλεόραση. Λοιπόν, βάζουμε σε λειτουργία την Κουντέλ πανεύκολα, όπως γνωρίζετε. Αυτό το στυλ το διακριτικό ξέρει αυτή και ξέρει και μόνη της, γιατί έχει το αυτόματο σύστημά της, έχει εδώ αυτό το... Παναγία, εμείς αδάσιζες την έσκασαμε και ατίνε πέραν και στάθαν την Κουντέλ. Με 2 κουντέλ αγορά, με την αγορά 2 κουντελών, έρχεται στο σπίτι σας και 1/3 το παιδί τους δωρεάν δώρο για σας. Η μικρή κουντελίνα. Και κανείτε το γάστρωσανε μας με την Κουντέλ. Τώρα θα έχουμε και το παιδί μας, την Κουντελίνα. Τηλεφωνήστε τώρα για να ζεσταθείτε τώρα. Ο Παρτσαλάκης πάει επειδή εφέκαινα τον Ικαρία. Λιγόθεν τα νερία την κοριτσί και ντρέπεται να ξέρει γέρος άνθρωπος. Και δεν μπορούμε να πληρώσουμε το πετρέλαιο. Αν δεν είχαμε τη Σόμπα Κουμπτέλ, θα είχαμε παγώσει. Με τη Σόμπα Κουμπτέλ μισθαθήκαμε το τέλος οικονομικά. Είναι φανταστική. Σόμπα Κουμπτέλ μου ζεσταίνει όλο το σπίτι. 60 τετραγωνικά. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Ανάθεμά σας καταμάγες και σύμπα. Έρωξετε και λέτε για την Κουντελίνα. Είναι όλο χαβιάρι μέσα. Και αν δείτε την κρεμούλα εδώ πέρα που σας δίνω, είναι αντίστοιχα σαν τις ελβατικές που έχουν 450 ευρώ τα 30 ml. Κοιτάξτε το ροδακινή χρώμα, γιατί είναι όλο με κόκκους από χαβιάρι μέσα. Αυτός παράμον μπαστρικό μαντήλ και ντρέπεται και καλατσέπου. Κάποιος εγέντονα τώρα. Ενέσπαλεν το έτρεσε από πίσω στην Τσούλια την Αλεξανδρά τον άμον υπόθετον. Αυτή την εβδομάδα και το τι δεν έχει γίνει Σωτήρη που ήσουν αρρωστούλικο, μωρέα μου, το ζουζουνάκι μας. Τώρα παγούρινε το ζουζουνάκι μας. Άλλον το θα δείχνει. Δεν θα βρείτε προϊόντα που να περιέχουν ιαλουρονικό, κολαγόνο, ρόδι και χαβιάρι με τέτοια χαμηλή τιμή. Όλη την ημέρα θα ακούμε για το ουρανικό, για το κολαγόνο και το χαβιάρι. Περιπέτω το χεράκι της, το οποίο έχει γίνει πιο βελούδινο από ποτέ, όπως καταλαβαίνετε. Όχι. Κι εγώ το έπαθα, το και σέγγα άπατα τα ηλάτσια. Λένε με το δέρμα μου και γέντονα μου τη φυσαρμόνικας. Όλοι είπανε με το. Ο Θόδωρον ο Διαμαντίδης είπε με το, ο Γιώργον τη Θωμαής είπε με το και ο Βάσον τη Μουστακίδη είπε με το. Τώρα αν το έρθεσο μου, εκείνα τα χρόνια εντέμορφα έπαιζα με δακές βουδόγλι το σπίτι. Όλεν τάμαν έτωνε και ο Βάσον και τα άλλα τα παιδεία, έπαιζα με τσαλτίκαν, έπαιζα με κρυφτόν. Πώς εδεύανε τα χρόνια. Τώρα που έρθεσο νου, εγώ γιατί και πέρα το Βάσον. Εκείνος επέρε τη Σούλα να Σιβέρια. Εγώ πατέρα τον Καραϊσαρίτε να Σιβέρια. Γιατί και πέρα με τέναν άλλο. Άμαν άλλο καλύοντο και πάρθαμε. Ο καημένον ο Βάσον πώς τα υποφέρνενε μεν το τσαναβάρ. Θα εσκοτούμνες. Εμπρός. Τι είσαι. Θυμέθετε το έχετε μάνα. Δεν φτάτε. Το χρόνια πολλά. Μου είσαι καλά λες. Σημερινόν ημέρα ναι γενέθα. Τι είπεν έσπαλα του. Ευχαριστώ. Θα έρχουσνετε. Και θα έρχουσνετε. Γιατί? Και χόρτασε την τη θάλασσα. Πίσω παιδεία να ελέψει χαΐρ.
Ne έρχουσνετε. Απίου. Έναν μάναν έχνε και αφήνατε μαναχές. Στη γιορτή να θα και προφτάνε να έρχονταν. Αμαν είναι για θρύψο πιάτος θα έρθες ο χουλιάρης. Εσύμπα θα γεράτε και άρα έστε φτάνε σας και τεσέτερα τα παιδιά. Τεμέκο σήμερα θα κλείνω τα 81 και εντό πολλά παέζησα. Πολλά λίπες παΐδα μα, χαράντας παΐδα. Άμανο σήμερα να τα μηνονίζατε. Α, κι θα έρχονταν. Εμέν καλά κι ξέρνε με, κερεκί λένε με, και τη κερεκί στάψιο να δά κρούκια κι πια. Θα δίκατσε εγώ. Θα ακουίζω τη φιλινάδες η μας γειτονία και πάω και ράζατς στη σοφούλαν σαν σουτζουκάκι. Ας αρχινώ ασυγκίτσα. Κίτσα, καλημέρα. Ο σήμερα εγώ ενέσπαλα το αλλά γιορτάζω και πέρα την απόφαση, ξέρετε τα παιδιά και μπορούν να έρθουν, να έχουν δουλειές λέει. Θα πέρω εσάς όλες τις γειτονάδες και πάω και ράζω σας η σοφούλα. Θα έρχονται. Α, εντάξει, άντε γεια σου. Όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, α τότε θέλ βοήθεια, να τότε θέλ ζωή, να τότε θέλ ζωή. Κι όταν θα έρθει η ώρα και άλλο κι θα ζει, άμαν και φτάσει το χρέος ίσα και τeiψει. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτι και μπεν, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μειεν, η μάνα να μειεν. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτι και μπεν, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μειεν, η μάνα να μειεν. Κίτσα, οι άλλοι θα αργεύουν λίγο να έρχονταν. Γιατί είπαν κάτι έχουνε δουλειές. Εμείς πάμε κάθε μες και πίνουμε έναν μπύραν, κάτι πίνουμε ούς να θα έρχονταν εκεί. Καλά. Ανταγές κανείς κεν, μα να χώνω ο Ανέστης, νωρίς έρθαμε. Άλλο καλύον, καλά κι εγώ με έναν ξέρει με την ησυχία μου. Έλα κάπου. Αδακά θα κάθουμε σκερεκί. Αδακά, μα είμαι και σημάσον πλάτα μου. Καλά. Καλώς την κερεκή! Ναι, πέντα και ήρθα τόσο δυνατά, χμάρασες μας. Εσύ ξανθατρός κι είπαμε το βράδυ οι γριάδες μόνο για ό,τι πρέπει να τρώνε. Γραία να πας λες τη μάνας. Εγώ θα τόσο γραία είμαι. Καλά. Ο Ανέστης ντό λέει. Ο Ανέστης ντόνα λέει, ηλάς. Η πλατεία Τιτάροβα σε μόρφινε να σου επίκανε το ηρώον. Αυτό γιατί έπρεπε πριν χρόνια να έγινε τον άλλα και η πειρέδα τώρα το Γιάννη τον καλώνε. Να είναι καλά όμως τη φούλωνος ο Γιάννης που εμεσολάβησε και έχτισα να το. Όνταν ελέπα το γομούτε η γούλα μου. Εγώ πατώ παθάνω. Εσέν κανείς και ρώτησε.
Δω ιστορία σε Έλληνη γιάγια για εκείνους που έρθαν στην πατρίδα. Δω έσυραν οι συλλάκροι. Αχ, για τεμένα το η πλατεία έτον όλων η χαρά. Τάνουνε τον η πλατεία τότε Κερεκή. Εσύ άλλο τρανέσα είσαι πέμας. Ναι Κερεκή, πέμας. Μόσε, ο Ανέστης όσον εμένσα χρόνια και ρωτά εμέν πως έτονο τότε η πλατεία. Τον μικρό λεφτάει. Α, τώρα χάστε τα. Για τα ηλικία σκηθά το ουσεύομαι. Καλώς τα κορίτσια. Καλημέρα. Το έφτανε. Όλα καλά. Καλά. Πάντα καλά, δόξα τω Θεώ να λέμε. Σήμερα γιορτάζω και είπα να φέρω τη φιλινάδη σου και κεράδα. Χρόνια πολλά τότε και εκεί ενές πάλι να λέω σε φέρε. Ευχαριστώ. Χιλιόχρονος να ζεις να βασιλεύεις. Πόσο χρόνο θα γίνεσαι Κερεκή? Σίγουρα στερόξε. Εσύ κάστα του κάτω πια την καβές. Εμείς οι γυναίκες τα χρόνια μου κυλέωματα. Εγώ λέγατα. Κα κλείνω τα 81. Πασκεί με η κλίτη να κρύφτω τα χρόνια. Σοφούλα, φέρε μας ασόλια τα καλά το έχεις. Εντάξει, εδώ θα πίνετε. Εγώ θα πίνω μπύρα. Εσύ και... Εγώ πά. Μπύρα. Έμορφα κορίτσια. 2 μπύρας. Φέρε και όταν έρχονταν οι άλλοι, θα λέγω σε το θα φέρεις. Εντάξει, έγινε. Κερεκή, εμέν κοιτάκι ωραίς. Εσύ φάτο σκατό. Άιτε κιμπτηράς, εσέν πας κεράζωσε. Σοφούλα, φέρε να τον το θέλει να πει, φέρε να τον... Άντε φέρουν ένα μπύρα. Εντάξει, έγινε. Το έλεγαμε. Για την πλατεία και λέτε. Καλώς το κοριτσάκι. Ευχαριστώ. Άιτε Κερεκή, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Η πλατεία Κερεκίκη πρέπει να έτουνα τότε όπως ένα τώρα, Γιώκο, τότε έναν καφενείο μόνον έτω να πέσει μέσα στην πλατεία στη Ελευρώπολη. Α, τότε τα πλατάνια έσανε. Εγώ άσε ξέρω κι αν τον εαυτό μετά του κάεσαν και ξέρω πότε έντανε. Ναι, του κάεσανε. Α, τότε πώς επεράνετε να δακές στην πλατεία εσύν? Τα καλοκαιρινά τα μήνας κάθαν και ρεκίνα δακές ελασκούνες. Τε φόρναμε και το καλό το φιστάνι μου. Γιατί όλοι ένα φιστανόπον είχαμε και γυροκλώσκουμνες στα δακές. Σε έναν το μέρος έπαιζε η λύρα. Σε άλλο το μέρος έπαιζε το γραμμόφωνο, άλλα παν άλλο γραμμόφωνο. Και αν με ρέαν έπαιζε η λύρα ο κότσον της Στεφανίδη. Και εμείς χόρευαμε, σκοτούμνες και χόρευαμε. Και απέσει μέσα στην πλατεία πάντα έτον ο Γιαννάκης. Και το σωστό εμείς θέλαμε όλοι να πάμε χορεύουμε με τεκίνον, με το Γιαννάκη. Έπαιζε και κριτικά. Και εμείς τα αποδαρεύαμε να μον τσατσί, επέναν και έρχουσαν και χόρευαμε σκοτούμνες. Δω καλά επεράναμε τότε, εγώ εκείνα και ανασφάλω. Τότε με το τίποτα χαίρουμες. Άμα να μοντεβασίζευεν ο ήλιον, έπρεπε να σέβομαι να πάμε στους κούρσο τσάκωμα. Εμέναν ο τότε καλείο να εσκότωναν με. Το χειρότερο είναι τον για εμένα. Ναι, Κερεκή. Ναι. Έπρεπε να περπατούμε 2 ώρες να πάμε στο χωράφο. Εκοιμούμενες απέσα χώματα. Και έπρεπε το πρωί έρκεντιν να σκούμε τσακώνω με τον καπνό για να μην πιάνει μας ο ήλιο. Και άλλα 2 ώρες να έρχομαι στο χωρίο. Σκοτωμέν. Αχ, τα καπνά. Αναθεμάτα τα μάλιας. Μαύρα χρόνια. Με τα καπνά που γαλεύκουμε. Άμα ενεμένα με πότε θα έρθει η Κερεκή να πάμε λάσπης. Άμον το λέγνε τότε στο χωριό ήταν πολλά κόσμος. Ναι, τότε ήταν πολλά κόσμος εδώ. Αφού μόνο στο σχολείο ήταν 500 παιδεία.
Και όλων των χωρίων τα Κυριακά σε μαζεύκουσαν εδακές και εσέρουν στεά. Εμείς τότε ράδιο και τηλεόραση κι είχαμε. Μπράβο το κορίτσι, μπράβο την Ανατολή. Άιντε Κερεκή, χρόνια πολλά, να ζεις και να χαίρεσαι τα παιδεία. Ευχαριστώ, εσύ είπα ό,τι αγαπάς. Να είσαι καλά. Ο τότε Κιτσανής όταν εχόρευαμε οι γρεάδες εκάθουσαν αδά ολόγερα. Ακεί αυκάσον πλάτανον εκάθουσαν οι γαλήνοι την Πασβάν με τη άλλη τη Γαρίδης με την Κοκοβίνα. Αδά τη μίτσο το κουρίων και κι άλλο. Ακεί πλάν άλλο. Όλε τέρνανε πως εχόρευαν τα αγκολιαστών. Αχ, τότε ντόμορφα περάναμε. Και εμείς τα κορίτσια τότε ενεμέναμε πότε να έρθει τέρμα σε ένας καβαλιέρος να χορεύουμε. Και οι γρεάδες να χορεύουμε τα αγκαλιαστών. Και οι γρεάδες παράγουσαν όταν έλειπαν. Μόσοι αγού την ξαγεντρέποντα, εκολύγανε. Ενεμένετε τον καβαλιέρο να έρχεται πέρσας να χορεύετε. Αλλά όταν εγώ εξαλάβησα σε με και θέλεσες. Αφού και γρήκανες να χορέψει. Μία θα πάτνες και το ποδάρι. Εκότατε να βγάζει τον ίσιο. Άμα και ξέκατο. Θαρώ τότε γρήκανε τεμπίους αγαπάει ένας τον άλλον. Ναι, τότε το μάτι άτσεπεν αν γέρχουσαν ετέρναντε έναν άλλο. Μία μπατίασα το Σάββαντι τσουκαλά πως επίνεν η Σμάρτη μπήκαν τη Γαλέα να ανταμόνιαται. Α, τότε άλλο αγνή ήταν οι άνθρωποι. Ναι, πολλά αθώοι έσανε. Μίαν ερώτησα τη Δέσπον πώς εγαπέθανε με τον Παμινόντα και είπε με εμπαίνανε απέσα σερόνια κρύβκουμνες και μίαν είπε χαρεμέντζα εφίλεσε με κιόλα. Μονάχον είδες του και πόσοι άλλοι. Αλήθεια, έγινουσαν αίκα πράγματα. Έγινουσαν λέει. Πώς και γίνουσαν, θέλετε να ανοίγω το στόμα μου. Εσύ ζατία ήταρες, άμα ανοίξει το στόμα σ' άλλο κι ασπαλίσα του. Εσύ Κερεκή αδάσω χωρίον κανάς επτάγκίσες. Εμέν πατεά με γάπησε με ο Γιώργον την Κουτούλας. Ομαν εγώ ακόμα 14 χρονών έμνε. 2 φορές ψαλάθησε με και χόρεψα με έναν ταγκό. Εγώ μόθεν το χωρίον τα φορισμένα στόματα. Ο Γιώργον την Κουτούλας αγαπά την Κίτσαν την Τερβίσιου. Και ύστερα το εγέντον. Τι δεν πά και γέντον. Εγώ έφυγα στη Θεσσαλονίκη, εκείνος έφυγε στην Αθήνα, χάσαμε έναν τάλ. Τυχερός με Γιωρίκα που και πέρασα το Τσαναδάρ. Εσύ το είπες. Τι δεν κι είπα, το στόμα μου κι άνοιξα. Άρα έτσι, μπράβο Σοφουλίτσα, μπράβο. Ορίστε. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά, όλα έμορφα είναι. Ακόμα είναι νωρίσεν, άμα έναν μόνον θα τρώω, γιατί ούσα δά είμαι. Κερεκή το νουνείς. Να σε νουνίζω, απαδάουσα δαν τόπολα έπαιρε. Άτε Κερεκή ξανά μία χρόνια πολλά. Να ζεις, να χαίρεσαι. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Άμον το μοιάζε μέσα, λέγω έναν τραγωδία. Πέ Κερεκή απέντε άμορφα το ξέρεις. Αλλά σου λέγω και έναν τραγωδία, αφού γιορτάζω σήμερα, για. Και η ποπαδία έκλασε, είπεν τον ποπαμφάτο,
Ο ποπάς εμμύριστε να κοιτένα να θεμάτω. Λέγω έναν κι άλλο. Πέι. Ο οποίος έχει πολλά παραμπαϊδία τόσον τόκον, ετσεβίεντος σοβρακομπικά καλυμοτόπος. Μου την πίστησα, ούτε πατσά με πετρόψε. Λέγω έναν κι άλλο. Πέι. Και με πάσινα πλατίνα φαρδίνα. Αχ, κι αν είχα και έναν μπάσταν άλλον δε θέλνα. Και να γυρίσει. Αλλιώς βγήκε να κυνηγήσει, να κυνηγήσει και να κυνηγήσει. Δεν έχει νύχτα, λάκους και λάθια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Δεν έχει νύχτα, λάκους και λάθια, μόνο κυνήγα. Πώς περνάτε χωρίς εμένα, μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πώς περνάτε χωρίς εμένα. Μαύρα μου μάτια, κόκκινα χείλη, έβγα μικρή μου στο παραθύρι. Μαύρα μου μάτια, κόκκινα χείλη, έβγα μικρή στον ήλιο και το φεγγάρι, να ειδείς το νέο που θα σε πάρει. Να ειδείς τον ήλιο και το φεγγάρι, να ειδείς το νέο που θα σε πάρει. Όσε, ακικά θα ρίσκει κάθεται ένας ποπάς, καλόγερος ντόεμπα και γρήξα. Καλό έρωστα Αυτό συντάρβαντάρα Ψωμί και λέας τρώει ο άχαρον. Τότε ασκουίζομαι τον και κάτι κεράζομαι τον απαγούταν το τρώγουμε. Πάτερ, θέλεις να έρχεσαι και κάθεσαι λίγο με τεμάς. Ευχαριστώ σας, μαγκάβγωσε λίγο. Γιατί Κιζέλτσα, τόσο ακατάρρευτος είσαι? Έχω και λίγους αγκούτσακες, με φτάνουν. Και γρήξαν όλοι. Μόσα, θα φουρκίσει, έλα πήγαινε λίγο νερό. Θέλεις να κεράζουμε σε ένα ρακίν? Ρατσί, αδά έρχομαι ντε λόγο. Καληνυχτέρα γράδες μου, κι αν είναι ο ορισμός σας, εδώ μία ρακή θα πιω επαέ στον τόπο το δικό σας. Καλώς τον, κάτκα, πάτερ, κάτκα. Κάτκα. Άρα έτσι, κάτκα. Η ρατσί, πού είναι η ρατσί, φέρε τη ρατσί. Σοφούλα, φέρε ένα ρακί να ούτων τον καλόγερο. Είναι τα μία ρατσί μωρέ, φέρε 2-3 ρατσές, πιάσε τις τσιγκουνιές, έλα επαέ. Μόταν να ούτω σου γερομποτήρε.
Καλώς το Λευτέρη, έλα παίζουμε ένα τάβλι. Αχ, οι ποδάρες μου. Πολλά επορπάτησες. Συνέχεια πορπατώ. Και για το ποιον πορπατείς? Ήμουν στη Θεσσαλονίκη και άστα να πάνε. Πλάσεσαι, αούτος για μένα εκείνος ο Βούλγαρος στη Θεσσαλονίκη που εσέβαινα τέσσερα αστικών και πήραζαν τα κορίτσια. Ναι παι, εσύ γιάμισε εκείνος ο Βούλγαρον το έλεγε η τηλεόραση στη Θεσσαλονίκη το εμπαίνει να πέσει στο λεωφορείο και βγάλουν δάκλερο να πήραζαν τα κορίτσια και βάλανε μπροστά το λάπτο. Διάολε τσαπολιμάρε σου, είναι τα μωρέ μου λες, εν κατέω πράγμα. Και ρε εκεί, αυτός και ο μιας Βούλγαρος. Είναι τα μωρέ μου λες, Βούλγαρος, ο κατάγομαι από την Κρήτη, από το Ρέθυμνο, Ζανιό με λένε. Έχω και ένα αδελφό, τον Πανολιό, που βαθε μεγάλο κάζο, αλλά δεν στο λέω. Α, στην Κρήτη! Παίξε μωρέ εδώ που έχεις εκεί ταυτί σου. Εμείς πολλά αγαπούμε την κριτικούς. Άρα έτσι ο Φούλα. Α, ευχαριστώ σε. Βρικάτε πως πίνουν οι κριτικοί. Α, στην ιτζά σας. Να έχετε μέλη θυμαριού και τυρατική στη ζάλη και η ζωή σας να κυλά ως σαν την πεντοζάλη. Οι κριτικοί ό,τι θέλουν να λέγνε με μαντινάδες λέγνα το. Μακριά από την Κρήτη βρίσκομαι στη Βόρεια Ελλάδα, μα όπου βρεθώ και όπου σταθώ λέω μια μαντινάδα. Έμορφα. Εγώ απορώ. Πώς επορείτε εσύ η κριτική και έτσι γλίγορα βγάλετε τα στιχάκια. Η μαντινάδα της στιγμής έχει μεγάλη αξία, γιατί το λέει η καρδιά και όχι τα βιβλία. Άντε χάμος. Μότον, αούτος θα τελέντο που κάνει την κανάτα. Λεξάρες! Θωρώ το χωριό σας. Πολύ ωραίο χωριό. Ποιο το όνομά του? Βλέπω έχετε και πλατάνια με μεγάλες κουφάλες. Έχετε και άλλες κουφάλες. Και Χρόκαμπος. Μπροστά έλεγα το Τάροβα. Εμείς αδασοχωρίων όλοι με σπόντι έρθαμε με την ανταλλαγή. Μωρέθια, έχω σύντεκνους στην Κρήτη, πόντιους φίλους. Με έχουνε μάθει και να χορεύω τα ποντιακά και να τα μιλώ. Ούι να λελεύω εγώ. Όλο το χωριέ πάει είναι πόντι. Οι περισσότεροι είναι πόντι. Έχουμε όμως και έναν οικογένειαν βλάχη του Καθάριου. Έχουμε και καμιά δεκαριά οικογένειες που είναι φρακιώτε και μικρασιάτε. Τότε έρθανα στην ανταλλαγή. Και 2 οικογένειες είναι κριτικοί. Έρθανα δα φαντάρι και πάντρεψαν και πέμνα να δα. Πώς λένε έτσι όλο, Μανολιτσάκης, Βοδουλάκης, Τσικαλάκης. Έτσι θα ρολένα. Ο Τσικαλάκης έχουν και ταβέρνα. Ναι, φτάνε πολλά καλά φαΐα, να πας τρως εκεί. Κάνουν μωρέ και κοχλούς μπουρμπουριστούς. Όχι μωρέ είναι το φαΐ. Μότον, αούτος ντόιπεν, εγώ τι δεν και βρήξα. Ήθελα να ήμουν κοχλιός, να έρθω στη γειτονιά σου, να γράφω με το σάλιο μου Τσιπέτρες στο όνομά σου. Μότον, αούτος καταγνός καλόγερος. Πόσο μοιάζουμε με την κριτικούς, Κερεκή. Ναι, εμείς είναι σπαλαλίκια την κουζουλή. Η γλώσσα ομοιάς, η φορεσία ομοιάς. Τα λίρασε μου ταιριάζουν. Η λύρα βρέει κριτική, πολλές καρδιές κλαβώνει, μα και του πόντου η μουσική τον κόσμο ξεσηκώνει. Φούλα, για βάλε μας έναν έμορφο καητέν, να εφτάμε κέφ, εγώ σήμερα ντεάμ γιορτάζω. Ναι, τώρα. Η Κερεκείο σήμερα είναι έντονε. 100. Όταν αούτος το λέει 20 λακά. Σπολά τη σουτιά. Χρόνια πολλά Κερεκή. Ευχαριστώ, να είσνετε καλά. Χρόνια πολλά να έχεις βρεθιά. Ας πιω είμαι στην υγειά σου. Κι ούτε πολύ πετάμενο να μην βρεθεί μπροστά σου. Άντε γεια σου. Μα τον αούτος άμον το μέζε μέτσεν έρχινεστε και λέει μας παραστράγγαλα.
το μέρος ας πούμε φεύγω. Σοφούλα, άλλο έμειναν τραγωδία εκεί πρέπει να μάθεις εσύ της για το θάνατο. Τα παιδιά να κάνουν ξεπασιτή εντόλα αυτά όλα. Κερεκή, σαν χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά πια, χρόνια πολλά. Άντε, γεια. Να είστε καλά. Μαναχών πίντζο λίγο μπαφά. Ας πάρω μωρέ ένα γουλίδι, δίκιο έχεις. Πρώτα το σταυρό σου όμως. Έτσι πάει. Σήμερα Παρασκευή και αυτός τρώει κρέας. Ασθενής και ο διπόρος ούκο έχουσεν αμαρτία. Μότον Κερεκή, αυτός ο φιδίο τι έχει. Εσύ τώρα εντόλες, για τα όλα το ακούμε. Είναι τα γρικά του μωρέ. Το θέλουν να φτάνε στα μία και μετά να μαθίζουν τα παιδιά για τον Αλλάχ. Να σέζω τη ράτσα να τουν. Κι ο Φίλης ονειρεύτηκε την πίστη να νικήσει, μα στο τέλος αναγκάστηκε στον κολάρα του να καθίσει. Κατέιστο ή κατέιστο. Εκείνος έμορφον παπούτσε πέρα. Έπρεπε τα παιδιά να λένε τη συνεφούλα που πάει με τόλτς τα γούρτς. Ναι, και να ελέπνε τη Ριάννα πως λαεί στον κόλο μας. Έμορφα πράγματα θα μαθίζουμε στα παιδεία μου. Να σέζω και ξανασέζω. Πολλά μισέει θα ξεβιέται ο κόλος. Καλά κι ακίνητα στο τζουκάκια της Σοφούλας. Αμαν εμείς αυτά στο χωρίο και έχουμε τα ξεροτήγανα τη Μαρίκα στη Μητσοτάκη. Έτσι είναι απόδανε. Είδα γλεντοκόπισμα κάνετε μωρέ γράδες. Εμένα πολλά βαβαλίζετε με. Εσύ για με τώρα. Ποπάς είσαι γιώξα μου καλόγερος. Μότονα ούτε δεν παθαίνει και κλαίει. Έκατσα και απογραφή. Έκανα εγώ του χρόνου. Και είδα πως τελικά είμαι πρωταθλητής τσιπώνου. Γιατί ρίζα μ' πονείς. Κεφάλι που δεν πόνεσε, δεν έχει νιώσει λύπη, καμιά δεν έχει διαφορά από το κολογγί. Α τώρα άστα μαντινάδες και πέμας. Γρικάτε μωρέ, και έχετε τσαμέντες σας. Εγώ τι δεν και γρήξα. Ακούτε μωρέ, ακούτε. Ακούμε. Ακούμε. Ανθρώπου νου δεν το χωρεί.
πως τη γυναίκα χέρι, ετσά που λέει σ' αγαπώ, σου μπίζει το μαχαίρι. Εγώ καλά έγρεξα το ατός καταλλιώτικος καλόγερος Εγέζινε καλόερος, επειδή εγάπησες έναν κορίτσι. Τόσο να φοντάνα ήταν ο Σεβδάς, εγώ ήμουν. Και γιατί και πέρασατε? Η μάνα της θα αναφορμή που να τη φάνει λίτσι και απάνω της να κάνουνε σειρμό η σκουλίτσι. Η μάνα της και θέλεσε. Αναστορούμε και μανίζω. Είπε με η Μιράντα, κατέεις μου ρε ποια είναι η Μιράντα, η κοπελιά μου. Είπε έλα πάρε με, ζήτησε με από τη μάνα μου. Έβαλα τα ξόπια μου, έβαλα όλα μου τα καλά, ντύθηκα σαν λαμπάδα και πήγα να τη ζητήσω. Και τώρα έγινε. Μωρέ στη Λοσιά που την έχεις, θέλεις και παντριά, είπε με. Γιατί και θέλεις εσύ, γιος μας παιδάσεσαι. Το είπε να τον. Και θέλεσαι να τον επειδή είναι ο λίγο κοντός. Τσίπανε και πολλές σούρες. Κρίμαν. Εσύ μου είπε σε πολλά βαρεσάρις και παιχνιδομάτης. Έχεις πολλά υπλίκια. Έτσι μου είπε μωρέ. Και για με, πριν να γίνεσαι καλόγερος, το δουλειάνε πίνες. Ελιδάρος, έχω 20 ρίζες ελιές. Μόσε και με τα 20 ρίζας ελιές. Αμέ, δεν θα άρεσε. Είσαι δικαιώνει Καρίν, το πρόκοπιν θα πίνετε. Και εκείνη ετσά είπε με, άντε βρε χαλακατέβα, πάνε στο σπιτικό σου. Εδώ μου τη ζητάει ο Σιφατσός από το Ρέθυμνο που έχει 3 μπέλια. Και το κορίτσι το είπε. Μιλιά δεν έβγαλε, τίποτα δεν είπε. Έτσι κατέω του. Έσυρε με τη μάνα να μου φέρετε. Τα άρχισε να αγκαρίζει. Έβγαλα και εγώ τα κουμπούρια μου, πήγα να αρχίσω τις συμπαροχές, αλλά άστο έφυγα μη γίνει κανένα κακό. Και καλόγερος πως εγέσνε. Με τέτοιο ρεζαλέ τι δάμα μόρε να κάνω στο Ρέθυμνο, όλοι με πήραν στον κόσμο. Ωρε ζανιώ από εδώ, ζανιώ από εκεί, έφυγα κι εγώ. Πήρα τα όρη τα βουνά, μπας και ησυχάσω και έγινα κι ακαλόγερος για να την εξεχάσω. Το χωρίστε, Όχι μωρέ, την πεθερά μου. Την πεθερά μου βάλτηνε πάνω στο ψιλορίτη να τη θωρούν οι εχθροί να σκιάζονται την Κρήτη. Έτσι έπαε να γίνει το πράγμα. Άντε κάπα. Άτε ανάσφαλο να την κεκλώσει το πεις. Δεν για γέρνω στην Κρήτη. Έμπαω πια. Απόμονο να δάσουν και χρόκαμα. Μη γυροκλώσκεσαι μου την Καρμενέτσα. Και το δουλειά θα αυτά η αδά. Ας πάει γίνεται ταυσόν συμμοχείτε το μαγαζίν. Ας πάει στο τυροκομείο να μαθάνει και αυτά η τυρήν. Και άμα θέλει ας γίνεται και ταχυδρόμος. Ο άλλος επέρε σύνταξη. Αδά θα πω μέντς. Βγάλεις και το ράσον, βρήκαμε σε και έναν καλό κορίτσι να υπαντρέψει. Έχετε καλά, όμορφα κορίτσια. Όσα θέλεις. Να μου έχουν και καλές μανάδες. Αφού έχουν καλά κορίτσια έχουν και καλές μανάδες. Πώς φτιάχνει, αχα, η σοφούλα. Έναν κομμάτι μάλαμα. Θα κάθω μωρέ λίγο να το σκεφτώ. Έτσι λίγο. Καλά έφτας. Ας σου καίεσαι ο γάλα, φυσάς και το ξύγαλα. Εσείς έμορφα λέτε τα. Αλλά τη σοφούλα νερώτησατε δεν αν θέλει να παίρνει το καλόγερο. Ράσα θα φτάματον και βγάλιατα. Μπορεί κάποιος άλλος να θέλει να παίρνει τη σοφούλα. Μόσε, για με εσύ εσέν και σαν τεσομάτ. Γιατί, εδώ έχω εγώ. Είχε βαντα χρυσοκόδωνα σαν μαλλιάρετε ίδια. Εγώ είμαι το μαλλιάρκο το γης. Μόσε, εσύ τόσο χρονογέρος θα κέφτεσαι σοφούλαγκιά. Σοφούλαγκιά σαν τα δουν και κέφτ. Μόσε, αούτι τους ήρθε όλγεται με. Εμένα ρώτησε κανείς αν θέλω να παντρεύω. Μόσε, εγέμνε στον καλόγερο και φέκαμε ο πίστο μου χαπέ. Άντε στην υγειά μας. Άντε, γεια. Σοφούλα, βάλε και έναν κριτικό να χορεύουνε με τον καλόγερο, να φτάμε την καρδία μας. Ναι, βάλε να χορέψω κι εγώ να δείξω την κορμοστασιά μου. Ο καλόγερο μας θα χορεύει. Α, τόσο μαγιακές για καλόγερος.
λέξη ιερή, φιλία λέξη ιερία που ανθείς σπανίως. Κρήτης και πόντου μάχη μου κρατάει αιωνίως. Που θωρώ απόφαση το πήρα πως θα γλεντήσει το δουλειά και με τσέσκι λίρα. Άντε, γεια. Εμπρός. Ποιος? Έρχοσνετε. Και συνείπητην και θα έρχοσνετε. Καλά, αναμένω σας. Ποιος θα έρθει και εκεί? Τα κορίτσια επίκανε με λέει surprise. Το μωρό να μα κυκλέει τσιτσίνκι φάγνατο. Α, έτσι και εκεί, α, έτσι. Σοφούλα, για βάλε μας έναν ποντιακό να σχορεύομαι. Σημερονάζετε, εσείς που εορτάζετε ενώ σημερονάζετε, σας χαιρέσουν παντέμορφα τσιτσέκια να κράτητε, σας χαιρέσουν παντέμορφα τσιτσέκια να κράτητε. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αλήθινο χαρά και ευτυχία, να είναι αλήθινο χαρά και ευτυχία. Τα σιλέπαντα να γελουνε μόρφα χαρέμενα, τα σιλέπαντα να γελουνε μόρφα χαρέμενα και εκατόντα χρόνια σου να είναι και ευτυχισμένα, και εκατόντα χρόνια σου να είναι και ευτυχισμένα. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αλήθινο χαρά και ευτυχία, να είναι αλήθινο χαρά και ευτυχία. Τι δεν να μείνουν σε χώρο και τραγώδια, τι δεν να μείνουν σε χώρο και τραγώδι,
καθαν ημέρα και όρδας το χρόνο μόνο μια. Καθαν ημέρα και όρδας το χρόνο μόνο μια. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αληθινό χαρά και ευτυχία. Να είναι αληθινό χαρά και ευτυχία. Άτε, να ζεις Γιαννιό από το Ρέθυμνο. Να ζήσει ο Πόντος ΕΠΑΕ, να ζήσει και η Κρήτη, να ζήσει και η Τσερετζή, και η Πεθεράμ, να ψοφήσει. Άντε πείτε μωρέ, πείτε. Να μας χαρίζεις χαρούμενες στιγμές. Άντε και καλή αποκατάσταση μωρέ. Άντε κοίτα. Σαν το ψιλορίτσι. Σαν κρεβάται μανάκι με και πονώ, και πονώ. Σαν κρεβάται μανάκι με και πονώ, και πονώ. Έλα δακά είπασε. Και ρε εκεί πολλά παρακαλώ σε εγώ γιατρόν και θέλω. Εσύ τι θέλεις αμάν εγώ θέλω. Χάιτε. Παχιστάν θα φτάσουμε και πεζέν. Έλα δα είπασε. Τι θέλω. Έλα είπασε. Τι θέλω. Με μισείς ρε παιδί μου. Καλημέρα. Ελπίδα, εσύ παδά είσαι. Έρθες ο γιατρόν. Έρθα να γράψω φάρμακα. Τι νοσηρά είναι να τώρα. Ο γιατρόν ακόμα κι έρθει. Κι έρθει. Α, τώρα που ναι πρέπει να έρθει. Κάσκα δακά. Έλα κάσκα παδάνε ρε. Πιο καλά είμαι εδώ βρε παιδί μου. Κάσκα και καλά εγώ σε. Να πάω. Βρεν τον πελάντε βραμε. Καλά το και εγκόζον σκουλά για να καλατσεύω το γιατρόν όπως το θέλω. Και εκεί ασφεύομαι. Κάσκα δακά είπασε. Θυμάσαι ελπίδα εμπροστά όλα τα βιβλιάρια της γειτονίας ο Σοκράτης την Καράπανε εμάζαν και φέρνει τα στο γιατρόν. Πώς και θυμούμαι. Τότε γυναίκα γιατρών είχαμε. Για τα το έρχονταν εμάζευε τα βιβλιάρια και έρχονταν και έκοφτε χαλβάνε, λιγκύριζαν, έλεπε να την γυναίκα και παλαλούτωνε. Αχ, Θεός χωρέσωνα. Τι ώρα έρχεται ο γιατρός. Μήπως δεν θα έρθει σήμερα. Όχι και δεν είπανε μας. Κύριε Ελπίδα, ούτε πίωσε και γνώστατε να παγάε. Και ξέρω πότη φορά ελέπατε. Θα ρωτώατε εγώ. Καλό κορίτσι. Ναι. Εσύ από πόσεν είσαι. Ασον και χρόκαμβο. Όχι. Και εδώ πώς βρέθες. Ήρθα για δουλειά. Μόσε. Και εντό δουλειά θα έφτασα. Θα πάσον και χρόκαμβο μόνο για κτηνοτροφία είναι. Καρή, άψατεν, άικα ψηλά ντό ρωτάς. Και εντό ρώτησατε. Εντό δουλειά είναι εφτά. Κακόνε. Δουλεύω σε ένα μπαρ στην Ξάνθη. Μου την πίστης. Σε μπαρ. Πότε ήρθες κι εγώ πώς κοίδασε. Λευτέρ. Τεμέ κατά όλοι αν το έλεγανε με αληθινά έσανε. Και εν το έλεγαν εσύ. Μεν το είδανε σε πολλά φοράς από βραδύ στην Ξάνθη. Έικα κι πάω. Ψέματα λέγνεσαι. Εξέρνεν το ζηλεύς και λέγνατα για να κουστουρεύνεσαι. Ναι και ξέρωσε. Το κεφάλι στα παδά.
Είδες τα παπτούρια και λιγώθες. Πολλά όργεψε να δω στο γιατρό. Πέρε Λευτέρ. Σημάσαι ο γιατρόν, εσύ κι θα καλατσεύσεις. Όλια εγώ θα λέγατα. Γιατί εγώ στο μαγκιάχο. Εσύ ξέρουν το κατακέφαλος είσαι, εσύ κι θα λες την αλήθεια. Όλια εγώ θα λέγατα. Με συγχωρείς κυρία μου που επεμβαίνω. Γιατί καταπιέζεις έτσι τον άντρα σου? Σιγούλας και ρούξ. Θεμόν γεν, όντι θέλω φτάτο. Εσυντέρουν το έρθε σαν δακά. Με τα χάλια κοντεύει να δείξουμε μας και το βρακής. Για ποια φορή είπα βρακής? Ό,τι μου γουστάρει φοράω κυρά μου. Κεφάλις να πιάνε τα κερίε. Τώρα πατεά νεολαία έχουμε. Μου τη δίνει, μου γουστάρει, μαλακισμένη, μαλάκα. Ναι κερεκή, ναι. Τα όλα εμάτης εκείνος ο σχορεμένος ο Χριστόδουλος είπε σας πάω, εσύ μπαπέρετε θάρρος. Του νους αξίζει έναν καλό ξύλο να γαραλαΐσνε όπως δεν πίνει τότε ο Χρηματόπουλος στο σχολείο και τα αλαλίασα του στον ουρανό να ευγαίνει. Τώρα λένε εκεί πρέπει να κρούωματα. Το εκπαιδευτικό σύστημα δεν θέλει βία. Αυτό είναι ολέα θα καβαλκεύει μας. Για το Χριστόδουλο λίγα λόγια. Κι εγώ τον πήγαινα. Μος εσύ τον πήγαινες αμάν εκείνος έξερε το δουλειάν εφτάς. Τι θέλω κι ασχολούμαι. Για πένε, εσύ και απέσον μπαρ το δουλειάν εφτάς. Πια τα πλίντς. Κάρι. Εσύ τσούρα το. Για πένε. Έρχονται οι πελάτες, καθόμαστε, πίνουμε κανένα ποτάκι, περνάει η ώρα. Όσετε, μέκαση τα τσιτσίας δείξε τα, μονάχο να τερούνα τα, τι δεν άλλο και φτάνει. Θα ρίχνει τσίπ χαϊβένα είμαι, τι δεν και ξέρουμε πατά. Ναι Καρή, αέτσεν, όπως το λέατε. Μόσε και αφού εσύ σαν παράκια είπες και πας, το έξερδο έφτανε και απές. Ποιος είπες το, πού έξερδε τα. Ο Καγκιάτς είπε μάτω. Μητερίσα τον το και έχεις πω. Ξέρεις το κατακέφαλο σεν. Ναι, το όλα ξέρετε. Μάλιστα. Εσύ το κεφάλι στα πακί. Έρθαν ο γιατρό. Αχ και ρε εκεί, εντρέπομαι, αστεύομαι. Όταν επί, κάσκα δεκά, όταν επίνες θα τα κεντρέπονται. Κάσκα δεκά. Αχ κι είμαι καλά, ζαλίουμε. Κάσκα δεκά. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Κι είμαι καλά. Τι πάθατε κύριε? Για ας πάρουμε μία ποίηση. 18. Πολύ σας ανέβηκε η πίεση κύριε. Ατάν το είδα μου να έχουν η πίεση με ξέρουν. Σε κουραστείτε και θα σας ξαναπάρω την πίεση κύριε. Ποιος έχει σειρά? Εγώ γιατρέ. Ελάτε κυρία Ελπίδα. Ελπίδα πολλά παρακαλώ σε. Τεμέτερον η υπόθεση άλλο ατσελένε. Να σε μπαίνουμε εμείς πρώτα. Δεν πάτε. Γιατρέ, πολλά παρακαλώ σε. Ας λέγω σε. Συστέ για τον άντρα. Εσύ πατσιλωτών έχεις? Τι είπατε? Εσύ πατσιλωτών έχεις? Δεν κατάλαβα. Ναι είσαι. Τεμέξ, στην Ξάνθη δουλεύεις? Ναι. Σε ποιον μπαρ? Στο μπαρ Νταϊάννα. Έμορφα, θα έρχομαι ένα βράδο. Διάλο. Μος εντέγεντο, γιατί έντο σαν τον άνθρωπο. Μος εντέγεντο. Ατέ εδώ κύριε να μαξίλα το λεπτέ.
Ναι, κουτσι. Δεν πήγε σε άντρα συγκεκριμένο και σαν τον της Σισιλέας. Με χούφτωσε ο παλιόγερος. Εσύ πάνε θέλεις να μην χουφτάντε. Ας σε φωνήσει ένα φιστάντι προκοπής. Είδαν τα παρτούρες και λιγότε. Το φουστάνι μου σε πήρε στην κυρά μου. Στο κεφάλι να πιάνε τα κερία. Σποταλεμέντζα. Δεν κοιτάς να συμμαζέψεις τον άντρα σου. Με φύχησες κολόγρια. Χάσα παιδακές νερεξία. Κολόγρια να παυλές τη μάνας. Μόσε. Το γραία είπε. Τον κόλυμπο δεν τα άραζε. Προηγουμένως είχε 18. Τώρα έχει 12. Αμον το είδαν τα παλδούρια. Η πίεση έτεξε στα 18. Αμον το έφαν τη Σισιλένα κατέβασε στα 12. Εσύ άμουν το μες λευτέρ, τα φάρμακα άδικα πίντζατα και χάνανε και τα παράδες. Εσύ να κατηγίνει επίσης τα σιαμαρέας κανένταν εσύ. Κυρία Ελπίδα, λίγο θα περιμένετε. Τρίτη δουλειά, σε βαράσα είμαι. Έλα πάμε. Εστάμα λιγορίσω γιατρό να τώρα φορεί. Περάστε. Και εκεί είμαι καλά, ζαλίουμε. Αφού δεν είστε καλά κύριε, ελάτε ξαπλώστε λίγο. Ξαπλώστε, μη τραγούδια. Η κερέκη που έχω. Αδά είμαι, με φοβάσαι. Αχ, ντόσινο μετά την καρή. Ηρεμήστε κύριε. Ελάτε κυρία, λίγο να τα πούμε κι εμείς. Ας τα πούμε. Λοιπόν κυρία μου, πείτε μου, για ποιο σκοπό ήρθατε? Προηγουμένως δεν πολύ κατάλαβα τι με λέγατε. Ας λέω σε γιατρέ για το λόγο που ήρθαμε. Θέλω να εξετάσει τον άντρα για μέσα από αυτό τα φορισμένο την αρρώστια. Ποια είναι αρρώστια? Το AIDS. Φοβούμαι γιατρέ, πολλά φοβούμαι. Αυτό τα φορισμένο την αρρώστια το AIDS. Και ποιους λόγους έχετε να πιστεύετε ότι η άντρα σας έχει AIDS? Έξα στην τηλεόραση πως όποιος είσαι από αυτό τα φορισμένο την αρρώστια, όλος ο αναγκαίοντρες. Και αυτός ο μία είναι ένα κουβάρ χαρτί ο μία και καλύτερο. Τσιλωτών 3 την ώρα. Και εσύ δεν μόνο τον κόλλο ρέεις. Εσύ τσούρα το. Ο κόλλος σε γιον να με δει μαϊμούς. Αν είστε καλύτερα, ελάτε κύριε. Ελάτε εδώ μαζί μας. Έλα. Έρχομαι. Κάτσε κατά. Ας κάτσουμε κι εγώ. Πήρνα συγκερική. Αλήθεια είναι κύριε, όπως μας τα λέει? Ολανάσατε γιατρέ, εγώ κρυωμένος θα είμαι. Αν δεν τον κρύωμα, αυτός ο λαφάτες το επίκασε θα αγεβαίνει. Τι άλλα συμπτώματα έχετε? Πάντα είναι εγκασμένος λέει ένα. Α τώρα τα χωράκια μου θέλουν δουλεία σε εκείνα πρέπει να σας έρευε να αγεβαίνει. Αυτός κοίται στο κρεβάτια και τερεί τα έργα, τερεί το σαβούρα. Πώς λέγανε το σαβούρα. Όταν το λες, το survivor λες. Survivor είπα σε. Survivor και ξέρω, έτσι λένε το. Το σωστό να λες. Ελέπ το κάνε μου like. Και ο μήνας έχει 9. Δηλαδή έχετε κομμάρες? Ναι γιατρέ, πάντα λέει είναι εγκασμένος είμαι. Και με τεμέμπα άλλο και θέλεις να κοίτε. Γιατρέ, εγώ πάντα κρίμα με ψήνει έχω. Όρεξη έχετε? Όρεξη μα και γέρεψε παραχάτην και λέπεις τα χάλια γιατρέ. Βρε θα αφήσεις με να μιλώ, τότε είναι εδώ. Τσούρα το είπας. Δηλαδή έχει διάρρεια, κομμάρες και ανορεξία. Και το χρόνο να πιελέψει, άμα Κινέζους σε γένδουνε. Εσείς κυρία μου εντάξει είσαστε? Όλα γιατρέ, ατε δεν γουρζουλάνκες. Τι είπατε? Πάτα παν. Εγώ δόξα τω Θεώ γιατρέ καλά είμαι. Άμα με λεσί όλοι επαπροφτάμε.
Αίκον πασιωμένο μελεσίρ, πρώτη φορά έλεπω. Λοιπόν, εγώ θα του κάνω όλες τις εξετάσεις που χρειάζονται, αλλά από αυτά που μου είπατε, πιθανό να είναι και συμπτώματα κρυολογήματος. Να μην τον παιδεύουμε κιόλα τον άνθρωπο. Πέδεψω να τον γιατρέ, πέδεψω να τον. Σπανάεις, καλά παθάνω. Άμα να βγουν το χρωστά του να παίρνω την αρρώστια και αποθάνω. Ακόμα νέες θα είναι τα νιάτα μου και χάρα. Κύριε, είχατε ποτέ εξωσυγικές σχέσεις? Ντόνα είχα. Πήγατε ποτέ με άλλη γυναίκα? Γιο. Μη πιστέψα τον γιατρέ. Αυτός μετά με τα τσογλάνια της Τάροβας, άμα κουτουρεμένα σκυλία πάνε σαν παράκια της Ξάνθης. Εκεί τρώνε τα παράδεισα του. Όλες κάρι. Εγώ μονάχα σου Μωυσή πάω και με τα παιδεία παίζω κανέναν τάβλι. Τάβλι, ναι. Για τα το άροψε, είπες με θα πάω στο Χρήστον τη κουτούλας να παίζω με τάβλι. Και εγώ ύστερα είπα, εγώ παστάω λίγο ξεσκάνω να φτάσω λίγο παρέα. Και όταν πήγα εκεί, η Ντίνα είπε με, και έρθε να δω ο Λευτέρης, πού έδινε. Ο κύριος δεν φαίνεται και τόσο μουρντάρης όσο τον περιγράφεται. Γιατρέ, αυτό να έτσι με λέξε το να πράνωσε τον ακόμα. Αυτό σε ξέρει το καφέ και φωνοσές, επίεσαι την καλή στα παρτούρια. Κύριε το. Γιατρέ, με ακούσατε. Ατέ, είναι θέλει. Γιατρέ, εν και τ' άλλο, αυτός σαν πολλά μισκίντς. Με το ζόρε βάλ να κακέλουζα τόνα. Βολαντούλες, εγώ Χριστούνα και πάτε και πλήσκουμνε. Τώρα μαναχώς πλήσκεται. Αλλάζ λώματα, ξυρίεται, βάλω γραβάτας. Αΐκα έτσι και μόνο μου δεν εβάστησα με το μωρό μου και στη χαράνε μου. Και τώρα βάλ και σε όλα τα κολόνια, βάλ και το μπράβο Κώστη. Βολαντούλες, Κώστα μπράβο λένε του, καλά και σωστά. Αρατατό. Λοιπόν κύριε, πείτε μου, πήγατε με άλλη γυναίκα? Δυο κλέβωσε, αφού εξομολογέθα. Μη πιστέψα τον γιατρέ. Αυτός με τον Ποπάνα Σομουρακλής με τον Παναγιώτη φίλινε και καντούρεξε να λέει ψέμα. Γιατί τότε η γυναίκα σας ισχυρίζεται όλα αυτά? Ζελεύμε. Αμώς εν ερεξία. Από εσένα και αντώνα ζελεύω. Ζελεύμε. Ζελεύς το είμαι έμορφος, αγαπέσιμος, γιος μας και άλλο νέος απ' εσέν. Είστε μεγαλύτεροι από τον σύζυγό σας? 10-15 χρόνια, πάτα πάνε. Άμα αυτός που σε πέραμε για την ομορφάδα και τα νιάτα μου, έμαθεν το έχω σπίτι και άλλο πεις και πήγε. Εσύ εδώ και με σπίτι, άμα εγώ είχα κούρσα. Κούρσα! Τον τάτσουν το έχνει η γύφτη και πουλούνε τα πατάτες. Τώρα θα ρωτήσω και εσάς, εσείς πήγατε με άλλον άντρα? Ντό είναι τα το λες γιατρέ, προσβάλτσουμε. Ποιος παλαβλός θα πάει και μετά την ψαροκασέλα? Το είπε να ούτως ψαροκασέλα. Γιατρέ, εγώ ξέρω ότι έμορφες θα έμεινε στα νιάτα μου. Να, ας ρωτούμε και την ελπίδα. Ελπίδα, πέ. Χέσος νόες με, ατόραν το είσαι. Πάντως εγώ νομίζω ότι ο άντρας σας αγαπά. Ναι, πολλά αγαπάμε. Έξανα από τον άλλο ψέφες ο καφενείο μου πήγε μπαζάρια με τον νεκροφάστην. Όταν θα αποθάνω του τα αφήνει να ανίατο κι άλλο στενά. Ποιος εγώ? Εσύ. Ντόκορης με τσακαρίς εσύ. Επίνα παζάρα γιατί αυτός θέλει να δουλεύει το χωράφνι μου. Άμα χωρίς παράδες. Αυτός έτσι έμαθε. Λοιπόν, παρακαλώ σταματήστε και ακούστε με. Εγώ νομίζω άδικα στεναχωριέστε. Για να ησυχάσετε θα κάνουμε κάποιες εξετάσεις. Λοιπόν, δώστε μου το βιβλιάριο. Θα σας δώσω και κάτι βιταμίνες για να δυναμώσετε. Γιατρέ, πώς να λέγα το, αν εδούνες με απατώ το μπλε το χάπ το λέγνε. Ποιο χάπι? Το Viagra. Το Viagra, τι το θέλετε? Εγώ ζόρ και έχω, αλλά επειδή στεναχωρέκεται η Καρίν. Γιατρέ,
Ατσά, 7 η χαΐρατο το χάπν το λένε. Τι να σας πω, αυτό χωράει πολύ συζήτηση. Εγώ γιατρέ άρωψε έξα στην τηλεόραση, ένας ρίψε πέρε να πατώ το χάπ και κάτι έπαθεν και πέρανα τον και έτρεξα στο νοσοκομείο. Οι γιατροί παράγανε, τα χλέρο να τε παίρνουν από κάθε γιά. Εγώ είμαι της γνώμης να αφήσουμε τη φύση μας ελεύθερη, να μην την παραβιάζουμε. Καλά λες γιατρέ, εγώ άρωψε είδα τον Νίκον τον Νεκετσί, αυτός με τους ζαρωτών των μητήν. Ήτινε πως επέρε να πατά 2 και τι δεν και γρήψε. Ορίστε οι βιταμίνες, ορίστε και οι εξετάσεις που θα κάνετε. Ευχαριστώ γιατρέ. Και αφού δεν πήγατε με άλλο σύντροφο, μη φοβάστε για AIDS. Και το ξυλωτό? Σας είπα, ίσως οφείλεται σε κρυολόγημα. Τελειώσαμε. Αντίο σας και να προσέχετε, γιατί όποιος προσέχει δεν κολλάει AIDS. Εντάξει κύριε μου. Γιατρέ, γιατί εγώ τον κόλλο μου άμμον το μάτια μου ράζα τον. Και εσείς κυρία μου? Ναι, εγώ πάντα λέγα το ζατί. Το ήτενος και την υπογραφή σου πρέπει να ξέρεις που βάλτσα το. Ωραία. Άντε αντίο γιατρέ, να είσαι καλά, ευχαριστώ σε πολλά. Στο καλό, στο καλό. Κεραϊκή, τώρα ησύχασες. Ησύχασες. Άιντε ας πάμε. Ας πάμε. Άιντε. Άντε κυρία Ελπίδα, ελάτε. Άλλο τι θα ακούσω σε αυτό το χωριό. Μάνα έχασα την ιαφέρον το γιατρό, μάνα έχασα την ιαφέρον το γιατρό. Ας τα πουνιά γλιτώσουνε με ένα λάρον. Τα ημέρα σου διάβαινε απ' σου χρεβάτ, γιατροί δίλην και ξέρε για με χώμα. Τα ημέρα σου διάβαινε απ' σου χρεβάτ, γιατροί δίλην και ξέρε για με χώμα.